Τυλιγμένο στο πέραντο. Έβγαλε τα τύρι. Έβγαλε τα τύρι. Καλώς Το πλαβιάζει, το πλαβιάζει. Δεν μας το πλαβιάζει. Είμαι χαμένος ο Γιωάννης. Δεν μας το πλαβιάζει. Το βλαβιάζει. Ναι, ένα, Τον πάει δύο, στο κάμοντο. τρία. Βιάζει σήμερα, βιάζει. Τώρα τι Ύστερα. Όχι. Και να πει ύστερα. Το σιάρο και τα κανάλια. Τα τσιγάρα, τα ποτά και τα Εμάς είμαστε ξενύχια. 15 χρονών. Είμαστε 15. Είναι 65. πότε μου τώρα, 55. Ένα. Ποιο, 8. 58 χρονών πότε. Γιατί τα σου Το κόντε ρε. Ένα, Συνταγμένοι είναι Έχω. κανένα. ένα, δύο, τρία. Μα έπειτα μέσα στην είναι 2 ευρώ του 51. 2 ευρώ μου. Του 51. Δεν μου σε. 69. Είσαι ένας κοπτής, δεν μου σε. Είσαι το δίδυμος. Τα σκύλες, τα σκύλες. Κύπρος. Τα σκύλες. 2 ευρώ μου. Τον έβδομο. Θα τα έχω ρε. Τώρα, τι Τα πήρας. σκέφτεσαι τώρα. Τι θέλω να πει. Είναι εδώ μου του 51. Ρώτα. Σου πει ένα. Δεν το έχω ρε. Το μακάρο είναι φτάσιστο. Κάνα. Εγώ έχω το σπίτι. Εγώ θα κάνω αυτές. Μακάριο. Έχω φωτογραφία. Που την αγόρασα που ήταν νέο. Ήταν νέος ο μακάριος. Που ήταν νέο. Άμα σου την πέρα πάνω. Θα με σπίτι να εμπίες. Να είναι στενός. Ο Γιώργος είναι ζωγράφης ρε Γιώργης. Όχι, Όχι, αυτό αυτός. το μακαρί. Ζωγράφος καλός. Το κόντε ρε. Αν δεν μου κάνουν οι γετήρες. Φίλε, αυρέ, τραγούδι. Θέλω τραούδι, να. Άντα όχι. Άντε. Αυτό, τι να μας πει, τι να μας πει. Ένα τραγούδι απ' τα χέρι, τραγούδι του γκαμιγέρι, σε ένα γλυκό αφρικάνικο σκοπό Ξέρεις, το ρώσι πάνω. σαφάρι, το καράβι απαλά και δεν πάει μακριά μες στην παρπαγιά που γλυκές μεράδες θα δω κι από κορμί εξωτικό μαγικό σκοπό να πίνεις το κινημένια να καηλεύσω μαύρα μανιά κι από μια μαριόρα γλυκιά να ακούσω μια παινιά ένα τραγούδι απ' τα χέρι τραγούδι του γκαμιλιέρι σε ένα γλυκό αφρικάνικο σκοπό. Έλα, όπα. Πίντος το. Σήκω πάνω κάτι σε κάθελα. Κάνε. Έλα, κάνε ρε. Κανείς. Κανείς. Είναι πονιάντο το όνομα. Κανείς. Ο Αλέκος Του Μαντελή. Πώς το εννοώ. Η πίεση με κάνει όσο να είναι όλη με γυναίκα. Είναι γενικά, μάμπε με εδώ. Η μάμπα δεν άμεσε, δεν κάνει έκταση. Δεν θα πεις. Όχι, δεν κάνει έκταση. Είναι πολύ δύσκολο. Δεν κάνει δηλαδή. Ήταν έτσι. Ήταν με άλλη αντωνία, ήταν και αυτός. Να μου ρε παντρίγα, δεν ήταν και Δεν μου κάνουμε τίποτα είμαστε. πού είναι πράγμα. Δεν είναι που πάει. Να μου ρε παντρίγα, δεν μου κάνει. Έχει τίποτα να νιώμαι. Έχει για να... Έχουμε ωραία τραγούδια έτσι. Πολύ ωραία τραγούδια. Να ανοίξουμε, να ανοίξουμε. Να μας τα έχω καλό. Να ανοίξουμε το υπόγειο τα νέπου τους. Έχεις Γιώργος. Δεν μου να ανοίξει να λέει Το υπόγειο μου τους. το λουτρόν. Το υπόγειο. Το Να λουτρόν. ανοίξουμε τους γέρους. Για το τσάκα. Θέλω να τον καλό. Είναι καλό. Είπα. Όχι, το παραβιάζει. Έτσι το ψέχνω. Δεν το ψέχνω. Να μου το ψέχνω. Έστω, πλούστα, με. Βραβιάζει, υπάρχει σήμερα ο βραβιάζει. Και τέτοια ώρα Η δική σου. δικιά μου, ρε παιδί. Και δικιά μου. Αυτή που θα μου κάνει στο ταιριάζει
δυσκολία στην καρδιά μου βραδιάζει. Πέφτει της νύχτας Μια ζωή δεν το αντέχω το πρωί με τους παράνομους και τους αδικημένους. Πέφτει της νύχτας μια ζωή δεν το αντέχω το πρωί με τους παράνομους και τους αδικημένους. Εγώ ρε σκάτω βρήσαν να βρω να δω. Εγώ ρε σκάτω θα δω και βρήσαν να δω. Και στην κάνω μάχου Μα πού ρε, και στο μισθοκοπίνι. μα πού, Στα μπαρόνια. ποια σιλιά φώτα, Σικένα. ποια σιλιά φώτα. Ξέρετε, Πότε σικένα. το Ιαλούρι. Είχε το Ιαλούρι πολλές το μάθαμε στον ώρα. Και ο Ξούρπας. Ο Ξούρπας. Δεν είχε ο Ξούρπας στην Τουρκία καμιά φορά. Τι είχε μπορεί να κάνει. Μόνο εγώ δεν μπορούν να μου. Αν γράφουν 50.000 αντί, δεν άκουσαν. Πόνο έχει μες στην Παχούν τώρα, πέτος το. Έχει μες στην Παχούν. Να μου ζούτια. Έχει Έχει λουτρά, καμπιές ούλοι. έχει λουτρά. Λουτρά. Έχω να κάνω τα νους. Αλλούνουμε τους γέρους, Γέλος. Έχω να κοφτώ νουρό, να μου νόσκω. τις σειράδες. Ένα του πεθηκός. Μια στην καρδιά σου. Εάν του πεθηκός. Ένα αγερνός του μένα. Είναι δικά δικός του νίκης. Έτσι έχω. Δικός του, τυχουργός. Εγώ είμαι ένας τραγουδιστής του έρωτα και της ζωής, τραγουδάω για την φτώχεια, για την μοναξιά και για τους ερωτευμένους που έχουν η καρδιά. Πάμε! Απόψε ξαναρχίσαμε το ίδιο καυγαδάκι, το ίδιο καυγαδάκι, μια εσύ και μια εγώ, πες εσύ και πες εγώ, και το πιόλι πιολάκι, καυγαδάκι, καυγαδάκι, ο έρωτας εσύ. Πρέπει να χωρίσουμε, δεν κάνουμε μαζί, δεν κάνουμε μαζί. Και στήρισα του Βόελου να έρθει να τον καλέψω, να κάνουν βάλαν όξινο, τις μουζρού να πέψω. Το είδα. Εδώ είδα. Πάρα πάρα. Εφήνουν και φύλαμε μέσα στις ταρομπούλες και χώρες μας κοιμάνε αντί και έβαλε μας εφούλες. Πες μου τα νέα μου, α! Πες μου αλλόρα. Αν ήταν να πει να σηκωστεί, να στήσει να ποζάρει, να κάνει ράχιν και λαιμό και μες να κοστάρει και ο σπούτος εν την κερινιά και ο σκόνος εν την φέλη να έχει και δείξει προπαντός και σε σήκωσαν ένι. Α, είναι. Είδες το. Καλό. Πες τα λίγα μπύρα. Πες αλλόρα. Το είπε κανείς. Πες αλλόρα. Καλό. Κάτσε να δείξω τα μούδια, όχι να σε φυτρώ να δείξω. Υπάρχουν στενείς του δύο γέννος που σε αντικαπόφει. Ωρι. Να σε κάνω την ιδιαίων. Αλλιά του κόσμου. Να κάνεις δουλειά από τον τύπη τα δικά μου. Εγώ σε κάνω το άλλο. Ας σου κάνω ένα και πουλήσεις. Ας σου κάνω ένα και πουλήσεις και αν πάεις καλά να κάνουν δισκογραφίες. Ένα. Να μου το direct. Δεν να κάνω ποτά ψάχνει. Μα του πάει αστρόνα. Α, εκεί που πάει αστρόνα. Μην μιλάς.